Any ideas? Βρίσκομαι εδώ γιατί είμαι κατά του σπισισμού. Γιατί βρίσκεσαι σήμερα εδώ πέρα? Βρίσκομαι εδώ επειδή πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούμε τα ζώα σε αυτή την εποχή και πιστεύω ότι χρειάζεται ο κόσμος να έχει την πληροφορία για να κάνει τη σωστή επιλογή, δηλαδή την επιλογή να μην χρησιμοποιεί τα ζώα. Γιατί βρίσκεσαι σήμερα εδώ? Βρίσκομαι εδώ για να προσπαθήσω να αλλάξω τον κόσμο στον τρόπο που σκέφτεται όσον αφορά τα ζώα, το πώς τα αντιμετωπίζει. Πρώτη μου μέρα, ο λόγος που βρίσκομαι εδώ πέρα είναι γιατί θέλω η προσπάθεια που κάνω να φανεί στους υπόλοιπους και για μένα είναι ένας αγώνας αυτός. Και θα ήθελα πάρα πολύ να προσπαθήσουν και άλλοι άνθρωποι να βρίσκονται εδώ πέρα στις δράσεις που κάνουμε. Και εμένα είναι η πρώτη μου φορά, είμαι καιρό vegan, αλλά θεωρώ ότι πρέπει να αρχίσουμε όλοι να μην είμαστε τόσο παθητικοί, να είμαστε vegan σπίτι μας, να βγούμε έξω και να δείξουμε με βίντεο στον κόσμο γιατί πρέπει να είσαι vegan, γιατί πρέπει να μην εκμεταλλεύσεις τα ζώα. Οπότε ξεκίνησα, θα συνεχίσω να έρχομαι και ελπίζω και άλλοι να αρχίσουν να έρχονται. Βρίσκομαι σήμερα εδώ για να δείξουμε αυτά τα βίντεο που είδαμε και εμείς, δηλαδή την αλήθεια για το τι συμβαίνει στα ζώα, σε όσο περισσότερο κόσμο γίνεται και ευτυχώς ενδιαφέρονται πολύ μέχρι στιγμής. Σήμερα έχουμε έρθει εδώ για να δείξουμε στην ουσία τι πραγματικά συμβαίνει πίσω από τα προϊόντα που βλέπουμε, από ένα κομμάτι μπριζόλα, από μια γούνα, από ένα καλλιτικό. Να δείξουμε την πραγματικότητα δηλαδή και να προβάλλουμε την αντίθεση που έχει με τις διαφημίσεις. Που βλέπεις χαρούμενα ζωάκια που σου δίνουν το κρέας τους, που σκοτώνονται χαρούμενα, τραγουδάνε. Είναι και μια ωραία διαφήμιση τώρα που κυκλοφορεί με τα κοτοπουλάκια, που έχει βγάλει τραγούδι, που στην ουσία είναι κάτι που δεν ισχύει. Και αυτό που θέλουμε και ο σκοπός όλο αυτός που το κάνουμε αυτό είναι να κάνουμε οι άνθρωποι πιο συνειδητές επιλογές. Λοιπόν, ο λόγος είναι διότι θέλω απλά να δείξω για μια ακόμη φορά ότι η τσικνοπέμπτη δεν έχει σχέση με το κρέας, που τα μπανάνα, τα λαχανικά, τα ματάρια, οτιδήποτε, και ότι είναι ένα ακόμη αιματηρό έθιμο το οποίο πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει γιατί δεν έχει κανένα όφελος για το περιβάλλον και τα ζώα. Συμβάλλω σε αυτή τη δράση υπέρ των δικαιωμάτων ζώων, η οποία δεν έχει πολλούς ανθρώπους στην Ελλάδα που την υποστηρίζει και είναι μία από τις πιο σημαντικές κατά τη γνώμη μου, οπότε βάζω το λιθαράκι. Για τα ζώα. Γιατί κακοποιούνται καθημερινά τα ζώα και αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Ούτε για τη γεύση, ούτε γιατί πρέπει να επιβιώσουμε. Ούτε ένας από τους δύο λόγους δεν ισχύει. Μπορούμε να βιώσουμε δηλαδή και χωρίς οποιοδήποτε ζωικό. Σωστά. Βρίσκομαι σήμερα εδώ γιατί θέλω να δείξω στον κόσμο τι ακριβώς συμβαίνει πίσω από τους τοίχους ενός φαγείου, να καταλάβει ο κόσμος τι ακριβώς σημαίνει ο σπισισμός και τι είναι, και να βοηθήσω κάποια άτομα να καταλάβουν πιο εύκολα ότι συμμετέχουν σε κάτι στο οποίο δεν είναι ακριβώς σύμφωνοι. Σήμερα είμαι εδώ για να δείξουμε στον κόσμο το τι συμβαίνει για το φαγητό μας, για την ένδυσή μας. Πιστεύω ότι είναι απλά συνήθεια και δεν πιστεύω ότι είναι δικό τους λάθος. Πιστεύω ότι απλά έχουν μεγαλώσει σε μια κοινωνία που αυτό είναι το φυσιολογικό. Έτσι έχουν μάθει, όλοι μας μάθαμε έτσι, κανείς δεν μεγάλωσε σε μια vegan κοινωνία. Και πιστεύω ότι ο περισσότερος κόσμος, αν ήξερε πραγματικά τι συμβαίνει και αν είχε μεγαλώσει ως vegan, δεν θα είχε ότι είναι το φυσιολογικό να μην βασανίζουμε τα ζώα. Ο περισσότερος κόσμος, όταν το βλέπει αυτό, νιώθει άσχημα, οπότε θέλει να κάνει το καλύτερο. Και αν δεν έχει κάνει ακόμα την επιλογή να κάνει το καλύτερο, είναι απλά λόγω συνήθειας, απλά επειδή τόσα χρόνια έχει συνηθίσει έτσι. Πιστεύω ότι κατά βάση συμβαίνει αυτό γιατί ο κόσμος δεν ξέρει τι γίνεται στην πραγματικότητα. Αυτή πιστεύω ότι είναι η πλειοψηφία και υπάρχει μετά μια μειοψηφία η οποία απλά δεν ενδιαφέρεται για τα ζώα. Κλείνει τα μάτια, όπως λέμε. Ναι. Πιστεύω πως ο κόσμος τρώει ζώα γενικά, όπως για τον ίδιο λόγο που και εγώ κάποτε έτρωγα, γιατί απλά έτσι μάθαμε. Είναι μέρος της κουλτούρας μας και του μυαλού μας, αλλά ευτυχώς μπορεί να αλλάξει αυτό με ενημέρωση, γιατί βαθιά μέσα μας κανείς δεν το θεωρεί σωστό και είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γιατί
είναι μέσα στην αντίληψη του ανθρώπου να κάνει σκλάβους του αυτούς που δεν θέλει για ίσως του. Οτιδήποτε μορφή είναι αυτό, δηλαδή είτε είναι τα ζώα, είτε είναι γυναίκες άτιστα, είτε είναι μαύροι, λευκοί. Τα ζώα λοιπόν είναι μία από τις περιπτώσεις για τα ζώα είναι πάντα βόσιλες. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί εξ αρχής να εκφέρει γνώμη. Θα είναι για πάντα θύμα. Γιατί οι άνθρωποι είναι εγωιστές και δεν γνωρίζουν βασικά τις συνέπειες των πράξεών τους. Δηλαδή, οι περισσότεροι άνθρωποι που σταματάνε και βλέπουν αυτά τα βίντεο μας εδώ πέρα δεν γνωρίζουν ότι αυτά συμβαίνουν. Ενώ είναι λογικό, δεν το έχω σκεφτεί, δεν τους το έχει πει κάποιος όταν πάνε να αγοράσουν μια θερμάτινη τσάντα, το πώς έγινε αυτή η τσάντα και γιατί έγινε έτσι. Και αυτό πιστεύω ότι πρώτον δεν γνωρίζουν και δεύτερον είμαστε, βασικά δεν είναι, είμαστε εγωιστικό είδος, οπότε ναι αυτό. Σίγουρα λείπει η σκέψη πίσω από τις πράξεις του. Σίγουρα δεν, πιστεύω με τους σύγχρονους τρόπους ζωής, με τις ταχύτητες που έχει αποκτήσει η ζωή, δεν κάθεται ο άνθρωπος να σκεφτεί σοβαρά το τι γίνεται τουλάχιστον πίσω από το πιάτο που τρώει. Ζει, πιστεύω, σε ένα μύθο για το πώς γίνεται όλη η κατανάλωση των ζωικών τροφών. Είναι η παράδοση που υπάρχει, είναι η συνήθεια του καθενός βεβαίως, πώς έχει μεγαλώσει. Όπως και όλοι μας, έτσι είναι. Εμείς, ας πούμε, εδώ πέρα η ομάδα, οι περισσότεροι φαντάζομαι, κάποτε ήμασταν... Δεν γεννηθήκαμε vegan. Ναι. Εκεί θες να καταλήξεις. Ναι. Okay. Δυστυχώς έχουμε μεγαλώσει σε μια κοινωνία που έχουμε μάθει από τη στιγμή της γέννησής μας ότι τα ζώα δεν είναι όπως είμαστε εμείς, ας πούμε, ότι δεν έχουν δικαιώματα, ότι είναι πράγματα, έχουμε αντικειμενοποίηση. Κάτι το οποίο μας έχει αποκόψει από το να δούμε το τι πραγματικά είναι, ότι είναι άτομα όπως ακριβώς είμαστε κι εμείς και ότι έχουν κάθε δικαίωμα στη ζωή. Νιώθουν τον πόνο που νιώθουμε κι εμείς, αλλά παρόλα αυτά η κοινωνία μας είναι τέτοια που βοηθάει ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή να τα δούμε σαν αντικείμενα και όχι σαν άτομα. Θα σου πω, θα απαντήσω σε δύο τομείς. Ο πρώτος είναι ότι έχουμε τους ανθρώπους που δεν έχουν αποσυνδεθεί τελείως, δηλαδή έχουν μεγαλώσει στην κοινωνία που δεν έχουν σκεφτεί ποτέ το σκύλο, το γουρούνι, αισθάνονται και πονάνε ακριβώς όπως ο άνθρωπος. Οπότε οι επιλογές τους είναι ασυνείδητες. Γι' αυτό είπαμε για συνείδητες επιλογές. Δηλαδή δεν το ξέρουν ότι πληρώνουν κάποιον να σκοτώσει ένα ζώο. Ακόμα και που λένε ότι είναι γουρούνι, αυτό χοιρινό, δεν το σκέφτονται. Και αυτό επιβεβαιώνεται κιόλας επειδή οι περισσότεροι δεν θα σκότωναν ποτέ οι ίδιοι με τα χέρια τους. Ένα σκύλο, ένα γουρούνι, μια αγελάδα. Και είναι και οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κέρδος από αυτό. Δηλαδή, σε όλες τις δουλειές έχεις κέρδος από κάτι. Στη συγκεκριμένη, αυτοί οι άνθρωποι έχουν βρει τρόπο να εκμεταλλευτούν ένα άλλο ζώο. Στην ουσία είναι κεφάλαιο. Για κάποιους είναι τα χρήματά τους. Αυτό δεν ακούγεται πολύ καλό, νομίζω. Γιατί θα σαν να μείνουν άνεργοι, ας πούμε, οι άλλοι. Ναι. Άρα ουσιαστικά αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι ο κόσμος μπορεί να κάνει συνειδητές επιλογές και να αλλάξει σε ευρύτερο φάσμα το πώς ο κόσμος βγάζει χρήματα. Ναι, δηλαδή δεν είναι κακό το να βγάζεις χρήματα, είναι κακό να εκμεταλλεύεσαι κάποιον όπως δεν θα εκμεταλλευόσουν έναν άνθρωπο. Ναι. Και δεν θα σκότωνες έναν άνθρωπο για να τον φας. Ακριβώς το ίδιο δεν θα κάνεις και σε ένα ζώο. Στην ουσία, ότι ρε παιδί μου, όταν κάποιος δεν θα φάει ζώο, δεν θα φάει τσάρκανο ζώο, δεν θα φορέσει τη γούνα από το ζώο του, θα πάρει συνθετική γούνα. Θα πάρει όσπρια να φτιάξει τα μπιφτέκια, να φτιάξει σαλάτα, οτιδήποτε. Οπότε θα αλλάξει η συζήτηση. Οπότε οι ίδιοι άνθρωποι θα απασχολούνται απλά σε άλλες δουλειές. Θα κάνουμε μια μετάβαση λοιπόν σε έναν κόσμο που δεν χρησιμοποιεί ζώα και δεν βγάζει κέρδος από αυτά. Ποιο είναι αυτό το πράγμα που σε εισαγωγικά την πατάει, ας πούμε? Δεν έχει ενημερωθεί, πιστεύω, απλά. Απλά είναι από συνήθεια αυτό. Ότι ο περισσότερος κόσμος συνήθισε σε ένα σύστημα, προσπαθεί να βρει δικαιολογίες γιατί το κάνει, όπως όλοι μας, όπως και εγώ. Όπως το κάναμε, σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά άμα τα σκεφτείς, διαβάσεις, ενημερωθείς, πιστεύω θα αλλάξεις γνώμη. Παίζει μεγάλη σημασία το χρήμα. Τα βρίσκουμε αδύναμα, διότι δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε κάτι άλλο που θεωρούμε ισχυρότερο από εμάς. Οπότε είναι η εύκολη λύση. Είναι πιο εύκολο και πιο φθηνό, αλλά από άποψη διατροφής θα το πάρω εγώ, ότι είναι πιο εύκολο να φας κρέας και να πάρεις πολλές βιταμίνες, πολλά ιχνοστοιχεία, πολλή πρωτεΐνη, από το να κάτσεις να φας φακές με πορτοκάλι, ας πούμε. Πιο πολύ το βρίσκουμε πιο εύκολο, πιο διαθέσιμο, ότι μπορείς να πας σε ένα σουβλατζίδικο και να πάρεις ένα σουβλάκι. Πρέπει όμως να σκεφτούμε ότι το εύκολο δεν είναι πάντα και ηθικό και σωστό.
Και πρέπει να μπουν νομοθεσίες τουλάχιστον που να το μειώσουν αυτό, γιατί μόνοι μας νομίζω σαν άνθρωποι δεν θέλουμε να κάνουμε μεγάλες αλλαγές. Οτιδήποτε μας ξεβολεύει δεν το επιλέγουμε. Πιστεύω, και γι' αυτό είμαι και σήμερα εδώ, πως η αλήθεια είναι αυτό που τα αλλάζει όλα. Το να δουν πραγματικά τι συμβαίνει αφιλτράριστα και με ενημέρωση, με τα ντοκιμαντέρ που προωθούμε για να πάρουν παραπάνω ιδέες. Πιστεύω αυτά τα δύο είναι το κλειδί για να μάθουμε τα πάντα και μετά να αλλάξουμε κιόλας. Σίγουρα δράσεις σαν τις δικές μας εδώ που κάναμε σήμερα, ενημέρωση και να μειώσει λίγο τον εγωισμό του, πιστεύω, και να καταλάβει ότι δεν είναι το ανώτερο πάνω στον πλανήτη, ότι όλοι ζούμε στον ίδιο πλανήτη, μοιραζόμαστε τον ίδιο αέρα, όλοι θέλουμε να ζήσουμε και κανένας δεν έχει δικαίωμα να σκοτώσει κανέναν για να τραφεί. Πέρα από τα ζώα που είναι στην αλυσίδα τους. Πιστεύω σίγουρα βοηθάνε οι δράσεις των ακτιβιστών και βοηθάνε και ντοκιμαντέρ όπως το Dominion, τα οποία μπορούν να ενημερώσουν τον κόσμο. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή πηγή ενημέρωσης, επειδή τα έχει όλα μαζεμένα. Και από μια χώρα η οποία έχει υψηλά στάνταρ της εκτροφής ζώων, θανάτωσης ζώων κλπ. Πιστεύω η πληροφορία, καταρχάς, να ξέρουν τι συμβαίνει. Αυτό να γίνεται από νεαρή ηλικία σχετικά. Είναι πιο εύκολο να καταλάβει κάποιος. Ναι. Πώς το βλέπεις? Απλά ότι αν το μάθεις σε μεγαλύτερη ηλικία, αν και όλοι μας ξέρουμε πάνω κάτω, πάντα κάτι ξεμά, αλλά ότι ίσως είναι πιο δύσκολο να γίνει αλλαγή. Γιατί υπάρχει τόσο πολύ, όχι μόνο η συνήθεια, αλλά ότι δεν μπορεί να θέλει να παραδεχτεί ότι είναι κάτι. Τι έκανα τόσο καιρό. Πιστεύω επίσης ότι εννοείται οι επιλογές, δηλαδή όσο περισσότερες επιλογές υπάρχουν, όσο πιο εύκολο είναι, τόσο πιο δύσκολο θα είναι κάποιος να πει: ξέρεις, δεν μπορώ να κάνω αυτή την αλλαγή. Δηλαδή, αν υπάρχουν παντού vegan επιλογές, που το βλέπουμε και σε άλλα μέρη του κόσμου, ότι όσο περισσότερο vegan επιλογές υπάρχουν, τόσο πιο πολλοί vegan υπάρχουν. Οπότε πιστεύω ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό, να υπάρχουν και περισσότερες vegan επιλογές ή να ξέρει και ο κόσμος πώς μπορεί να τρώει vegan. Η ενημέρωση, αυτού του είδους οι ακτιβιστικές δράσεις, όπου ο κόσμος, εντάξει, βλέπουμε και εδώ, περνάει κόσμος δηλαδή και βλέπει τις οθόνες, κάποιοι μένουν και κοιτάζουν, ευαισθητοποιούνται, αρχίζουν να κάνουν κάποιες ερωτήσεις. Κάποιοι κλείνουν τα μάτια. Κάποιοι κλείνουν βεβαίως τα μάτια, κάποιοι απλά περνάνε. Υπάρχει αυτό, αλλά εντάξει, είναι λογικό. Δηλαδή και υπάρχει και αυτή η εσωτερική διαμάχη, φαντάζομαι, αυτοί που θα περάσουν με κλειστά τα μάτια και δεν θα ασχοληθούν, εσωτερικά φαντάζομαι παρόλα αυτά θα έχουν μια διαμάχη. Ναι. Σίγουρα βοηθάει η ενημέρωση. Βασικά η ενημέρωση είναι απλά, γιατί οι περισσότεροι, αυτό που λέγαμε και πριν, δεν ξέρουν ότι πληρώνουν τους συγκεκριμένους ανθρώπους που κάνουν ό,τι κάνουν. Τώρα η ενημέρωση μπορεί να γίνει, πιστεύω, με δύο τομείς, σε δύο στάδια. Απ' τη μία να έρθουν οι άνθρωποι σε επαφή με ζώα, είτε αυτά είναι σκυλάκια και γατάκια, που όντως στην κοινωνία έχουμε πολύ πιο πολλά οικόσιτα σκυλάκια και γατάκια, είτε ακόμα και σε καταφύγια με αγελάδες, γουρούνια, ώστε να έρθουν σε επαφή να δούνε ότι τα πλάσματα αυτά υποφέρουν, ότι νιώθουν, ότι ρουλιάζουν, ότι θέλουν να ζήσουν. Πιστεύω αυτός είναι το ένα στάδιο της ενημέρωσης. Το άλλο σίγουρα είναι να ψάξουν απλά site όπως το Nutrition Facts ή Plant-Based DNT, η Νίκη που έχει το site, γενικά γιατρούς και έρευνες, που στην ουσία αποδεικνύουν ότι όλο αυτό το κάνουμε για τη γεύση μας και όχι για να ζήσουμε. Δηλαδή είναι επιλογή μας να το σκοτώσουμε ή όχι. Ναι. Δηλαδή οι γευστικοί μας αδένες έχουν μάθει. Ναι. Okay. Θα έλεγα ίσως και ένα δυνατό σοκ, δηλαδή να παρακολουθήσει κάποιο βίντεο που να τον συνεπάρει, αλλά ίσως και κάποιο ακραίο βίντεο αιματηρό σφαγή, σε καταστάσεις που συμβαίνουν όντως σε σφαγεία, σε μηχανίες γούνας, σε πειράματα σε ζώα, σε κάτι τέτοιο. Ίσως όμως και άμα βρει ένα αντίστοιχο δικό του από την κοινωνία του, άμα συνειδητοποιήσει ότι θύμα υπάρχει και εκείνο στην καθημερινότητά του, σε πολλές εκφάνσεις. Δηλαδή, όταν εργάζεται και είναι εργαζόμενος, το αφεντικό του προφανώς τον εξουσιάζει και τον καταπιέζει. Άρα, αυτόματα είναι στη θέση του ζώου γιατί καταπατάτε. Το σκοτώνει ψυχολογικά όμως και κοινωνικά. Άρα, ίσως και με αυτή την πλευρά να καταλάβει κάτι. Τι πιστεύεις? Εγώ θα πω απλά ενημέρωση. Η συνεχής ενημέρωση είναι πολύ σημαντική, γιατί όπως είπα και πριν, δεν γνωρίζει ο κόσμος και όταν του βάζει τα γεγονότα όπως είναι, έτσι, ομά στο πιάτο του, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Δηλαδή, στο τέλος, κάποια στιγμή θα υποκύψει και θα αλλάξει τις συνήθειές του, θα βάλει μυαλό, πώς να το πω έτσι.
Τι έχεις δει εσύ με τη δική σου εμπειρία? Η σωστή ενημέρωση, ντοκιμαντέρ. Νομίζω ότι αυτό βοηθάει πάρα πολύ, να βλέπει τι γίνεται. Δυστυχώς δεν βοηθάει, αλλά σαν καλό παράδειγμα εμείς έχουμε τα σκυλιά, τα οποία ας πούμε για παράδειγμα στην Κίνα είναι τροφή. Και συνήθως εγώ τους φέρνω παράδειγμα τα σκυλιά που ευαισθητοποιούνται. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να συμβεί με τα άγρια ζωής όντα. Ναι. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που μου έχουν πει, ξέρεις, έχεις δίκιο, αλλά δυστυχώς επειδή σου περνάνε αυτό το μήνυμα ότι το έχεις ανάγκη, δεν μπορούν να το σταματήσουν. Τι πιστεύεις εσύ? Γιατί ο κόσμος βλέπει τα ζώα. Συγγνώμη, τι βοηθάει περισσότερο στο να αλλάξει ο κόσμος στον τρόπο που βλέπει τα ζώα? Βοηθάει με το να γίνει η vegan διατροφή πιο διαδεδομένη, να πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ, να βλέπεις πολλές επιλογές, αλλά και επίσης να πάψουμε να βλέπουμε τα ζώα ως κρέας, να μπουν νομοθεσίες που να απαγορεύουν το να πεις ότι ένα ζώο ή ένα τρόφιμο είναι υγιεινό άμα είναι σώμα κάποιου νεκρού ζώου, και να αποστασιοποιηθούμε από την άποψη ότι το ζώο είναι κρέας, είναι φαγητό, να το λέμε με το όνομά του, είναι ένα πτώμα, ας πούμε. Αν θα μπορούσες και μια στιγμή να μπεις στη θέση των ζώων, τι θα έλεγε σε κάποιον τον οποίο βλέπει εξ αρχής ότι θα τον σκοτώσει, αλλά για τον χύψη λόγο δεν είναι ικανός να αντιδράσει και να τον σταματήσει από το να τον σκοτώσει? Να έχουν ανοιχτό μυαλό πάντα και να βάλουν τον εγωισμό τους στην άκρη. Να θυμούνται, να υπενθυμίζουν τον εαυτό τους ότι πρέπει να σκεφτούν λίγο και τον άλλον άνθρωπο, το άλλο άτομο απέναντί τους. Καλό είναι να ενημερωθούμε οι ίδιοι πρωτίστως, να έρθουμε αντιμέτωποι με την πραγματικότητα, να δούμε και να διαπιστώσουμε ότι δεν μιλάμε απλά για ένα κρέας, δεν μιλάμε για αντικείμενα, μιλάμε για άτομα, αλλιώς ανθρώπους. Όπως ακριβώς δεν θα τρώγαμε ανθρώπους, δεν υπάρχει λόγος να φάμε και τα μη ανθρώπινα ζώα. Έχουν το ίδιο δικαίωμα που έχουμε κι εμείς. Μα πώς θα τα άφηνες αυτά, εκτός? Αυτή είναι. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι για ένα γεύμα της στιγμής, ένα ζώο χάνει τη ζωή του για πάντα. Και είναι κρίμα να το ξανασκεφτούν. Ότι δεν χρειάζεται να συμβάλλει σε αυτό, ότι έχει επιλογή και ότι μπορεί να είναι απόλυτα υγιής με μια vegan διατροφή. Θα πρότεινα να ψάξουν περισσότερο πράγματα για διατροφή που δεν ξέρουν ουσιαστικά ότι μπορείς να επιβιώσεις χωρίς να καταναλώνεις ζωικά προϊόντα. Να είσαι υγιής και όχι απλά να επιβιώσεις. Ότι σίγουρα υπάρχουν πολλές γεύσεις που κάποιος μπορεί να μην έχει δοκιμάσει, vegan συνταγές και από vegan εστιατόρια. Και τέλος θα πρότεινα να δει ο κόσμος το Dominion. Δείτε το Dominion. Thanks, man. Σίγουρα να κάτσει να σκεφτεί μόνος του, να μην επηρεάζεται από αυτούς που σίγουρα δεν έχουν σκεφτεί και να θυμάται ότι πάντα η αλήθεια έχει 3 στάδια. Έτσι. Στην αρχή θεωρείται κάτι wow, μετά δέχεται μια γελιοποίηση, στο τέλος θεωρείται αυτονόητο, η χορτοφαγία είναι αυτονόητη, αλήθεια, ότι δεν πρέπει να σκοτώνουμε κανένα ζώο για να τραφούμε, ενώ υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές. Αυτό. Και εδώ τον Ινάκη μας. Ευχαριστούμε πολύ. Έχω να προτείνω σε όλους να είναι πιο ενεργοί, γιατί σήμερα είμαστε εδώ περίπου 30 άτομα και έχουμε ήδη κάνει 3 διαφορετικά σημεία δράση, λόγω του καιρού βέβαια, και μιλήσαμε με πάνω από 100 άτομα. Οπότε αν αντί για 30 ήμασταν σήμερα 50-60, θα ήταν και διπλές αυτές τις συζητήσεις, οπότε και πολύ πιο γρήγορα να έρθει η αλλαγή που θέλουμε για τα ζώα και να είναι ελεύθερα. Ενημερωθείτε, υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο στο YouTube και στο, να μην κάνουμε διαφήμιση, το άλλο, το συνδρομητικό. Γενικότερα. Ναι. Ενημερωθείτε και όχι μόνο με βίντεο, υπάρχουν και site να ενημερωθείτε να δείτε τι συμβαίνει και πόσο επηρεάζει και την υγεία μας και το περιβάλλον ουσιαστικά. Αυτά βασικά, ενημερωθείτε και από εκεί και πέρα κάντε τη σύνδεση.
Θα ήθελα να πω δύο πράγματα πάλι και αυτό σε δύο στάδια. Στους vegan θα ήθελα να πω ότι αυτό μπορεί να ακουστεί κάπως τώρα. Σίγουρα βοηθάς όταν είσαι vegan τα ζώα, γιατί μειώνεις τη ζήτηση από ένα προϊόν και αυξάνεις τη ζήτηση σε ένα άλλο. Οπότε δίνεις λεφτά στο άλλο προϊόν. Αλλά εγώ το σκέφτομαι ότι είναι λίγο σαν να βλέπεις κάποιον στον δρόμο να κακοποιεί ένα σκύλο και να περνάς εσύ. Άμα πας και το κλωτσίσεις κι εσύ, είσαι ο συμβατικός άνθρωπος που έχει μεγαλώσει στην κοινωνία. Κάνεις το ίδιο. Ναι, άμα περάσεις και απλά διαφορήσεις, είσαι ο vegan. Βέβαια δεν είναι ακριβώς το ίδιο γιατί δίνεις τα λεφτά σου σε όσπρια, οπότε επηρεάζει ζήτηση και πάλι. Αλλά ας πούμε οι vegan απλά δεν συμμετέχουν σε αυτό. Θα έλεγα λοιπόν στους vegan να είναι πιο ενεργοί, να μιλάνε, να κάνουν το τρίτο στάδιο. Δηλαδή, όταν βλέπουν κάποιον να κακοποιεί ένα σκύλο στον δρόμο, να πάνε να του μιλήσουν, να πάνε να τον εμποδίσουν, να κάνουν όποιο τρόπο μπορούν να το σταματήσουν αυτό. Δηλαδή, θα έλεγα στους vegan να γίνουν πιο ενεργοί και από τα social media και από την ομάδα. Να βοηθήσουν τον κόσμο να καταλάβει με τη μορφή που μπορούν. Μπράβο, με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί ο καθένας, όπως νιώθει άνετα. Και στα μη vegan άτομα που παρακολουθούν, εγώ θα έλεγα στην ουσία αυτό που με βοήθησε εμένα να καταλάβω λίγο τι συμβαίνει. Αυτό που σκέφτηκα είναι αν έχει διαφορά να σκοτώνεις ένα σκύλο από το να σκοτώνεις ένα γουρούνι ή από το να σκοτώνεις έναν άνθρωπο. Και η διαφορά, αν έχει διαφορά για το ίδιο το ζώο, όχι για σένα που το κάνεις. Δηλαδή, υποφέρει κάπως διαφορετικά, ας πούμε, το γουρούνι. Έχουμε το δικαίωμα να τα σκοτώνουμε. Τι πιστεύετε, δεν ξέρω, να μου απαντήσουν στα σχόλια τα παιδιά. Αυτό εδώ. Ναι. Μπορεί να είναι και στα επόμενα. Go vegan. Εγώ θέλω να πω σε αυτούς που μας βλέπουν ότι δοκιμάστε να μειώσετε λίγο το κρέας, δοκιμάστε να κάνετε κάποιες συνταγές μόνοι σας και πραγματικά θα αγαπήσετε τη vegan διατροφή. Έτσι και εμείς. Και εμείς τρώγαμε κρέας χθες, που λέει ο λόγος, και τώρα έχουμε αλλάξει και είμαστε πάρα πολύ καλά, ζωντανοί και υγιείς. Και ξέρω ότι αν δεν φάω κρέας, θα ξυπνήσω το πρωί πιο ανάλαφρη. Την ξέρετε τη δουλειά δηλαδή. Θα έχω κέφι, θα έχω δηλαδή... Ενέργεια. Ενέργεια, ναι. Όταν θα φάω κρέας θα δυσφορήσω. Θα βαρύνω. Ναι, γιατί δεν είναι τροφή που την δέχεται ο ανθρώπινος οργανισμός. Είδατε που έχουμε ενστερνίσει το κρέας με το barbecue, ας πούμε, το ψήσιμο, με το βρασμό. Ναι, το έχουμε συνδυάσει με την υγεία, ότι φάει κρέας να είσαι γερός και αν θα τρως κρέας θα είσαι γερός. Και από πού θα πάρεις το σίδηρο, από πού θα πάρεις το ασβέστη, όλα αυτά. Φτάσει μέχρι το τέλος του βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.